Φίλοι και φίλες, γεια σας! Είμαι η Τζέννη Σοφιανού και μέσα από το κανάλι μου The Art of Stars σήμερα θα μιλήσουμε για τη νέα σελήνη που θα πραγματοποιηθεί στις 15 Σεπτεμβρίου στην 21η μοίρα της Παρθένου. Ποια ζώδια επηρεάζει? Τα ζώδια του μεταβλητού Σταυρού, δηλαδή τους άξονες Ιχθύων Παρθένου, αλλά και διδήμων Τοξότη και συγκεκριμένα για όσους έχετε γεννηθεί στο τρίτο δεκαήμερο αυτών των ζωδίων. Είναι μια εποχή που θα τακτοποιήσετε τα θέματα με τους γονείς αλλά και τους συντρόφους σας, βάζοντας σε τάξη και νοικοκυριό μια νέα ζωή για σας και το τέρι σας. Για πολλούς βέβαια από εσάς ήρθε η στιγμή για να απαλλαγείτε από έναν τοξικό τρόπο ζωής, αλλά και από διατροφικές καλοκαιρινές ατασταλίες που κάνατε τώρα στις διακοπούλες σας και ήρθε ο καιρός να ξεκινήσετε ένα πρόγραμμα γυμναστικής, διατροφής με περισσότερο health επιλογές. Όσο για το τρίγωνο τώρα που σχηματίζει αυτή η νέα σελήνη με τον ουρανό από το ζώδιο του Ταύρου, οι απρόσμενες μεταρρυθμίσεις αλλά και οι μετακομίσεις αυτήν εδώ την περίοδο θα έχουν την καλύτερη θετική έκβαση. Τα οικονομικά σας ενδέχεται επίσης να έχουν μία απρόσμενη ανωδική πορεία. Ο Ερμής σε στάση αυτές από τις μέρες ευτυχώς γυρίζει ορθόδρομος έπειτα από την δυναμική θέση του στην Παρθένο που όλοι συνειδητοποιήσαμε πόσο δύναμη κρύβει. Θα ολοκληρώσει αυτήν την ορθόδρομη πορεία προς το τέλος της νέας σελήνης, δηλαδή με την Πανσέλινο που θα ολοκληρωθεί σε 2 εβδομάδες στις 29 Σεπτέμβρη και τι θα κάνει από εκεί. Θα ενεργοποιήσει αυτή τη νέα σελήνη στις ίδιες μοίρες, περίπου δηλαδή στις 20-21 της Παρθένου. Τι σημαίνει αυτό? Ότι τα νέα ξεκινήματα που τώρα εμείς θέτουμε θα επιτευχθούν και με μεγάλη επιτυχία μάλιστα, ειδικά αν πρόκειται για νέες επαγγελματικές συμφωνίες και υπογραφές. Η αντίθεση όμως που θα κάνει αυτή η νέα σελήνη με τον ανάδρομο Ποσειδώνα θα πρέπει να προσέξετε, γιατί θα επιφέρει κάποιες απογοητεύσεις που θα σας κάνει να αναρωτηθείτε αν τελικά αξίζει να θυσιάζεστε προκειμένου να εξυπηρετήσετε τους άλλους. Και προσέξτε θέματα υγείας που μπορεί τώρα να κάνουν έτσι την εμφάνισή τους με κάποιο τρόπο, τα οποία μπορεί να εκδηλωθούν με την Πανσέλινο που θα ολοκληρωθεί στις 29 Σεπτέμβρη. Πάμε λοιπόν λίγο να δούμε και τα ζώδια. Κρίοι μου, αυξημένο στρες και άγχος θα έχετε για τα θέματα της καθημερινότητας, αλλά αυτό είναι κάτι που με τη νέα σελήνη αυτή θα γίνετε περισσότερο παραγωγικοί και θα σας βάλει και σε μια διαδικασία να κάνετε ένα check-up, έναν έλεγχο στα θέματα υγείας, αλλά και σε μια διαδικασία να μπείτε σε ένα πρόγραμμα διατροφής, γυμναστικής, για το wellness της ζωής σας. Και πάμε στους Ταύρους μας. Αναπάντηχες ευκαιρίες για εσάς και ιδιαίτερα για όσους έχετε σκοπό να ξεκινήσετε κάτι καινούριο, κάτι νέο δημιουργικό, όπως ακόμα η απόκτηση οικογένειας ή ενός νέου μέλους στη ζωή σας, ενώ οι έρωτες και τα φλερ θα σας φέρουν ίσως και μια ολοκένουργια αγάπη με υποσχέσεις για το μέλλον. Δίδυμοι, αλλαγές και μετακομίσεις μόνιμης κατοικίας, αλλά και αλλαγή τόπου διαμονής είναι τα κύρια μελήματά σας που θα έχετε αυτήν εδώ τη νέα σελήνη. Σκέφτεστε να κάνετε ξεκίνημα μιας οικογένειας, μιας συγκατοίκησης με το τέρι σας, αλλά και θέματα που αφορούν τους γονείς σας, ίσως σας φέρνουν κάποιες απρόπτες αλλαγές, ταλαιπωρίες ψυχολογικές, και κάποια απρόπτα γεγονότα. Καρκίνη, αποφάσεις και σκέψεις που σας απασχολούν και νέες ιδέες επίσης θα μπουν στο προσκήνιο όσον αφορά νέες προοπτικές με σύγχρονες ή εξελιγμένες μεθόδους, ενώ οι αδερφικοί σας φίλοι και οι συγγενείς σας θα σας απασχολήσουν αυτό το διάστημα και δεν αποκλείεται να σας εκπλήξουν κάποιες απρόσμενες ειδήσεις από το περιβάλλον αυτό. Μην βιαστείτε να υπογράψετε έγγραφα και να κλείσετε νέες συμφωνίες
αυτές εδώ τις ημέρες, διότι θα πρέπει να περιμένετε λίγο ώστε ο Ερμής να μπει στην κανονική του ταχύτητα, εφόσον ακόμα είναι στάσιμος, προς την ορθοδρόμησή του. Λέοντες, απρόσμενα οικονομικά έσοδα θα σας εκπλήξουν ευχάριστα, αλλά προσοχή, διότι ενδέχεται να τα σπαταλήσετε με τον ίδιο απρόσμενο τρόπο. Θέματα που αφορούν όμως το αξιοκρατικό σας σύστημα θέτονται αυτό το διάστημα επιτάπητος και τακτοποιείτε τα αισθηματικά σας αλλά και τη ζωή σας γενικά με μία νότα αυτοπεποίθησης και μεγαλύτερης ασφάλειας. Παρθένη, πολύ καλή περίοδος για όσους έχετε γενέθλια αυτές εδώ τις μέρες, αλλά και γενικά για νέα ξεκινήματα στα επαγγελματικά σας, στα αισθηματικά σας και οτιδήποτε βάλετε στο μυαλό σας. Επίσης, απρόσμενες εξελίξεις θα σηματοδοτήσουν μια νέα εποχή για εσάς. Ζυγή. Κατά κάποιο τρόπο, για εσάς τους ζυγούς, αυτό το διάστημα με τη νέα σελήνη είναι εποχή για ξεκούραση και απομόνωση, εφόσον θέλετε να ανασυγκροτηθείτε χωρίς να σας επηρεάζουν περισσότερο τα καθημερινά σας γεγονότα. Κοιμηθείτε λοιπόν λίγο παραπάνω, κάνετε ψυχανάλυση, μπορείτε να καληνέψετε ακόμα και στη θάλασσα, να κολυμπήσετε, ενώ η έμπνευση και ο ψυχισμός σας θα σας βοηθήσουν ώστε να πάρετε μια μεγάλη ανάσα, να βουτήξετε δηλαδή στα βαθιά νερά και με δύναμη να βγείτε στην επιφάνεια ανανεωμένοι για νέα ξεκινήματα στο μέλλον. Σκορπιοί. Τακτοποιείτε εκκρεμότητες και στόχους που σας έχουν απασχολήσει το τελευταίο διάστημα και ήρθε η ώρα με αυτή τη νέα σελήνη να ξεκινήσετε κάποιες ομαδικές δραστηριότητες που θα σας βάλουν σε ένα πρόγραμμα ρουτίνας, ώστε να δημιουργήσετε νέες φιλίες και να κάνετε επαφές με άτομα που θα έχετε κοινά ενδιαφέροντα. Ενώ δεν αποκλείεται κάποια απρόσμενα γεγονότα να σας ταρακουνήσουν λίγο και να σας ξεβολέψουν από την σταθερότητα και την αδιαλλαξία που σας διακατέχει αρκετά συχνά, αλλά με ένα θετικό αποτέλεσμα. Τοξότες. Για εσάς η νέα σελήνη θα σας προτρέψει να ξεκινήσετε κάτι νέο στα επαγγελματικά σας με σκοπό την κοινωνική σας καταξίωση μέσω μιας καριέρας. Θα πρέπει όμως να προσέξετε τις κινήσεις που θα κάνετε, διότι ενδέχεται κάποιες υποσχέσεις να είναι μια απλή εξαπάτηση, εφόσον ο Ποσειδώνας σε όψου τετραγώνου με εσάς ιδιαίτερα που έχετε γεννηθεί προς το τελευταίο δεκαήμερο, θα σας δημιουργήσει κάποιες χαοτικές καταστάσεις και απογοητεύσεις. Εγώκεροι. Απολαμβάνετε ταξίδια και ήρεμες στιγμές, ίσως σε κάποιο άλλο μέρος του πλανήτη, αλλά και θέματα σπουδών ξεκινούν με επιτυχία, ενώ δεν αποκλείεται να ασχοληθείτε με πνευματικές αναζητήσεις και ανησυχίες, όπως και νομικά θέματα αυτό το διάστημα, θα σας ευνοήσουν με πολύ θετική έκβαση. Υδροχόοι. Αν θέλετε να κάνετε μία αίτηση για κάποιο δάνειο, μία επιδότηση, μία επιχορήγηση, αυτή εδώ η στιγμή είναι η κατάλληλη για να επιτύχετε το σκοπό σας. Λίγη προσοχή στα απρόσμενα έξοδα, αλλά και στην τσέπη του συντρόφου σας, αλλά ακόμα και στις συναισθηματικές εντάσεις, που καλό θα ήταν αυτό το διάστημα να προσπαθήσετε να κατευθύνετε τις ανασφάλειες και λίγο έτσι τον εκνευρισμό σας προς μία οδό η οποία θα σας βοηθήσει ένας ειδικός, και γιατί όχι να ξεκινήσετε να τακτοποιείτε τα βαθιά σας συναισθήματα και να απαλύνετε λίγο τους φόβους σας. Και τέλος πάμε στους Ιχθύς. Νέες σχέσεις και έρωτες ενδέχεται να παρουσιαστούν με αυτήν εδώ τη νέα σελήνη, ενώ σημαντικές και απρόσμενες εξελίξεις όσον αφορά τις διαδικαστικές διενέξεις που σας ταλαιπωρούν εδώ και αρκετό καιρό θα έχουν μια πολύ θετική έκβαση. Μην εκπλαγείτε αν ένα άτομο από τον εργασιακό σας χώρο σας εξομολογηθεί τις προθέσεις του για μια ερωτική σχέση.